Η σύναψη της προγραμματικής σύμβασης του Δήμου Αρταίων με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων για τη δημιουργία του πρότυπου αγροδιατροφικού τεχνολογικού πάρκου Ηπείρου απασχόλησε την πρόσφατη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου Αρταίων, η οποία και εγκρίθηκε με πλειοψηφία από το Σώμα. Ξεκινάμε τη δημιουργία του πρότυπου αγροδιατροφικού πάρκου Κωνστάκιος στις Άρτες και στην κατεύθυνση αυτή καλούμε την Πρυτανία του Πανεπιστημίου να ξεκινήσει άμεσα τις διαδικασίες για την ανάπτυξη των εγκαταστάσεων του πάρκου, να εφαρμοστεί δηλαδή ο νόμος έτσι ώστε στις 25 Αυγούστου που συνεδριάζει η σύγκλιτος του Πανεπιστημίου να πάρθουν οι πρώτες αποφάσεις και να προχωρήσουμε σε ουσιαστικά βήματα για τη δημιουργία του, ανέφερε μεταξύ άλλων ο Δήμαρχος Αρταίων Χρήστος Τσιρογιάννης. Δημιουργία λοιπόν του πρότυπου αγροδιατροφικού τεχνολογικού πάρκου Ηπείρου και είναι η σύμβαση προγραμματική, την οποία υπογράφουμε, δίνουμε την εντολή στον Δήμαρχο να την υπογράψουμε τον κύριο Αλμπάνη. Λοιπόν, Πρόεδρε, να πω το εξής, ότι αυτή είναι μια προγραμματική σύμβαση με το Πανεπιστήμιο, μια προγραμματική σύμβαση πλαίσιο, με την έννοια δηλαδή ότι δίνουμε τα χέρια με το Πανεπιστήμιο να, τα επόμενα 6 χρόνια να κάνουμε κοινές δράσεις. Ποιες θα είναι κοινές αυτές δράσεις στα πλαίσια και της δημιουργίας του πρότυπου αγροδιατροφικού τεχνολογικού πάρκου? Ένα υποέργο θα είναι να δώσουμε, όπως είπαμε, 100.000 ευρώ για να, να ξεκινήσουν οι μελέτες δημιουργίας του αγροδιατροφικού πάρκου. Μία δεύτερη πρόταση θα μπορούσε να είναι μία άλλη προγραμματική σύμβαση που θα εξειδικευτεί πάνω σε αυτή τη συμφωνία που κάνουμε πλαίσιο τώρα, να μπορέσουμε να υποβάλουμε προτάσεις σε ευρωπαϊκά προγράμματα. Μία άλλη θα μπορούσε να είναι ότι να το Πανεπιστήμιο και οι φοιτητές του εκεί να έχουν τα θερμοκήπια που έχουν κάποιες εγκαταστάσεις και αντί εμείς να παίρνουμε κάποια φυτά από το ελεύθερο εμπόριο, οι φοιτητές να κάνουν και τα εργαστήριά τους και κάποια φυτά να μπορέσουν να μας τα δίνουν για εμάς. Κάποια άλλη, γιατί τα έχουμε κουβεντιάσει όλο αυτό και σας τα λέω. Κάποια άλλη πρόταση, όπως μπορούμε να εμπλουτίσουμε κιόλας, δεν σημαίνουμε ότι μόνο αυτές, είναι παράδειγμα να κάνουμε την πιστοποίηση των ακτινιδίων. Η οποία η Άρτα έχει ένα πολύ καλό ακτινίδιο το οποίο δεν είναι πιστοποιημένο, άρα να το αναλάβει το Πανεπιστήμιο, να κάνει τις απαραίτητες ενέργειες που απαιτούνται η γεωπονική σχολή για να μπορέσει να πιστοποιηθεί το ακτινίδιο σε συνεργασία και με τους φορείς εδώ της περιοχής μας, το επιμελητήριο, τις ομάδες αγροτών, τι πρέπει να γίνει. Και άλλα πολλά. Άρα δηλαδή σήμερα δεν είναι ότι μπαίνει η προγραμματική σύμβαση των 100.000 που είπαμε την προηγούμενη φορά, είναι μια γενικότερη προγραμματική σύμβαση που έχει διάρκεια 6 χρόνια και εκεί θα κάνουμε πολλές δράσεις και νομίζω ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό, το να υπάρχει μια στήριξη και συνεργασία, αν θέλετε όμως και μια εξωστρέφεια της γεωπονικής σχολής με το Δήμο, έτσι ώστε το ένας να στηρίζει τον άλλον και πόσο μάλλον νομίζω ο Δήμος Αρταίων πρέπει να στηρίξει περισσότερο τα πανεπιστημιακά ιδρύματα τα οποία έχει στην περιοχή του. Μάλιστα. Ναι. Σας λίγο την προγραμματική σύμβαση. Τώρα, έτσι, ρίχνοντα μια πρώτη ματιά, βλέπω ότι μέσα στις υποχρεώσεις του Δήμου Αρταίων είναι να χρηματοδοτεί δράσεις και έργα που θα σχεδιαστούν για να υλοποιηθεί το πρόγραμμα αυτό. Ενώ αντίστοιχα στις υποχρεώσεις του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων δεν υπάρχει υποχρέωση της χρηματοδότησης αυτών των έργων, αλλά της παρακολούθησης, της σύνταξης αιτησίων εκθέσεων πεπραγμένων κτλ. Αυτό γιατί ό,τι έργα περνάνε θα περνάνε μέσα από το Δήμο Αρταίων και όχι από αντίστοιχα από το Πανεπιστήμιο, δηλαδή ευρωπαϊκά προγράμματα κτλ. Δεν θα μπορεί να τα κινεί και να τα επιδιώκει να τα εντάξει το Πανεπιστήμιο. Βεβαίως. Απλά θα κατεβάζουμε και κοινά προγράμματα. Επειδή από τη διατύπωση εδώ, μπορεί να μην είναι και καλή διατύπωση βέβαια, δεν βγαίνει με σαφήνεια αυτό, ότι ενώ είναι υποχρέωση δική μας να χρηματοδοτούμε, εντάξει και σωστό, δεν είναι και αντίστοιχη του Πανεπιστημίου. Και το λέω αυτό με ποια έννοια, Δήμαρχε. Πάντα υπάρχει ο φόβος, κατέληξε καλά η συζήτηση και στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο και τα λοιπά. Πάμε στην Προγραμματική Σύμβαση και χαιρόμαστε γι' αυτό, γιατί επιτέλους θα ξεκινήσει αυτή η ιστορία. Τουλάχιστον να βεβαιωθούμε ότι θα προχωρήσει, ότι θα πάρουμε χρήματα και θα ξεκινήσουμε, θα γίνουν άμεσα τα πρώτα βήματα. Και στο βαθμό που αφορά εμάς, μπορούμε να κάνουμε κάποιες κινήσεις, αλλά δεν είμαστε μόνοι μας. Πρέπει δηλαδή και την αντίστοιχη πρωτοβουλία την παίρνει και το Πανεπιστήμιο. Γι' αυτό και υπογράφουμε αυτή. Ναι, το καταλαβαίνω. Αλλά πρέπει οι αντίστοιχες υποχρεώσεις για τη χρηματοδότηση των έργων, την εξοικονόμηση των χρημάτων και την υλοποίηση αυτών να είναι ταυτόχρονα, πιέζουμε δηλαδή ώστε αυτό το πράγμα να προχωρήσει γρήγορα. Γι' αυτό κάνω αυτή την ερώτηση, δεν την κάνω έτσι, για κάποιο άλλο λόγο. Σωστό. Χρήστο, κάτι ήθελες? Α, Γρηγόρη. Ναι. Λίτσα, κλείσε λίγο το μικρόφωνο. Ναι, συγγνώμη. Με το Πανεπιστήμιο, άλλη μια συνεργασία που θα μπορούσε να γίνει είναι να μας στηρίξει το Πανεπιστήμιο στην ανθοκομική έκθεση που προγραμματίζει ο Δήμος να κάνει στο Παρεποτάμιο. Mm-hmm. Γιατί όχι. Το είπαμε, ναι. Ωραία, λέγε. Όχι, είναι μέσα σε αυτή τη συμφωνία που κάνουμε.
Για ποιο λες τώρα? Το οποίο έγινε, υπήρξε κάποια αντίδραση από την, ναι, από το προηγούμενο συμβούλιο, από την περιφέρεια. Έχουμε κάποιο νέο? Προσωπικά τίποτα, ούτε εγώ έχω. Όχι, δεν έχουμε κάποια τέτοιο νέο. Έχουμε όμως, από ό,τι έτσι με διαβεβαίωσαν και οι πανεπιστημιακοί, ότι προχωράει δηλαδή για τις 25-8 σύγκλητος να πάρει κάποιες αποφάσεις, και νομίζω ότι σύγκλητος θα πρέπει να πάρει τις αποφάσεις με ακαδημαϊκά κριτήρια, γιατί είναι αυτοδιοίκητο, γιατί σήμερα μπορεί να συζητάμε ότι μπορεί να είναι στα Γιάννενα, αύριο μπορεί να βγει στην Πρέβεζα να κάνει ένα άλλο πάρκο. Νομίζω ότι η Γεωπονική Σχολή πρέπει να κλείσει τα αυτιά σε αυτά, να πάρει τις αποφάσεις. Εμείς είμαστε εκεί να τους στηρίξουμε. Θέλω να πιστεύω ότι θα πάει καλά, θέλω να το δω όμως. Κι εγώ, 25 Αυγούστου δηλαδή, να πάρουμε αυτές τις αποφάσεις. Δεν ξέρω ότι, γι' αυτό σας λέω, δεν είναι της περιφέρειας, είναι του πανεπιστημίου. Πρέπει αυτή. Α, το δικό της. Δεν έχω κάποια ενημέρωση, αλλά νομίζω ότι. Κοιτάξτε να δείτε, αν το πανεπιστήμιο, και εκεί κρύβεται, είναι το μυστικό, συσσαγωγικά, ότι αν πάρει την απόφαση η σύγκλητος και πει ότι εγώ στην Άρτα κάνω αυτό που λέει ο νόμος, το νόμο πρέπει να εφαρμόσει, δεν είναι ότι δεν εφαρμόζει το νόμο το πανεπιστήμιο, υπάρχουν εκτάσεις, τότε θα λειτουργήσει το πάρκο της Άρτας με τους καθηγητές της Γεωπονικής Σχολής. Άρα, πώς μετά η περιφέρεια θα λειτουργήσει το πάρκο το δικό της όταν δεν θα έχει καθηγητές στα εργαστήρια? Άρα μπαίνει ένα ζήτημα. Άρα εμείς πρέπει να προχωρήσουμε μπροστά σαν Άρτα και Πανεπιστήμιο, και εμείς θα πιέζουμε σαν Δήμος το να γίνει αυτό που λέει ο νόμος. Και αν χρειαστεί στη Σύγκλητο, να πάμε και εκεί και να είμαστε εκεί να καταλάβουν ότι είμαστε όλοι μαζί. Πες. Κατευθείαν. Εγώ ήθελα να ξεκινήσω τη συζήτηση πάνω στο συγκεκριμένο θέμα, γυρίζοντας λίγο πίσω. Καταρχήν, Πρόεδρε, θεωρώ ότι η διαδικασία που ακολουθήσαμε δεν ήταν η καλύτερη. Δηλαδή, ήρθε σε εμάς μια προγραμματική σύμβαση σήμερα, χθες. Προγραμματική σύμβαση η οποία ήταν στα χέρια του Πανεπιστημίου, προφανώς καλός, που ήταν από πολύ νωρίτερα, την ακούσαμε και προχθές από τον Πρίτανη. Όμως θα έπρεπε να είναι και στα δικά μας χέρια πολύ πολύ γρηγορότερα, γιατί έτσι πιστεύω ότι μπορούμε να συμβάλλουμε όλοι να προστατεύσουμε από κακοτοπιές και από αδυναμίες. Τι διαπιστώνω στο συγκεκριμένο θέμα? Συζητάμε, έγινε πολλή συζήτηση και στο προηγούμενο συμβούλιο, και έχει επικεντρωθεί το όλο θέμα στο τεχνολογικό πάρκο. Είναι ένα εργαλείο χρήσιμο, επιστημονικό, που μπορεί να λειτουργήσει, να προσφέρει, όπου όλα αυτά που ακούστηκαν δεν είναι λάθος, είναι σωστά. Όμως, κατά την άποψή μας, είναι απομονωμένα και ξεκομμένα, και αυτό ενέχει πολύ μεγάλους κινδύνους στο τέλος να χαθεί τελείως το παιχνίδι αυτό. Για ποιον λόγο να χαθεί? Εδώ έχουμε ξεκινήσει ανορθόδοξα. Το βασικό θέμα, το τεχνολογικό αυτό πάρκο, είναι ένα εργαλείο επιστημονικό, όπως είπε και ο Δήμαρχος πριν σωστά, γρηγορότερα, αφού πλησιωθεί από τους καθηγητές του Πανεπιστημίου. Να λειτουργήσει και στην εκπαιδευτική διαδικασία, αλλά και στην έρευνα, στην τεχνολογία και στην προσφορά προς την κοινωνία και οπουδήποτε αλλού χρειάζεται. Όταν λοιπόν εμείς το βλέπουμε ξεκομμένα από τη σχολή τη γεωπονική, το αδυνατίζουμε από μόνοι μας. Εδώ έχουμε ένα δεδομένο που ευτυχώς κάτι ακούσαμε προχτές λίγο, ότι δεν καταργήθηκε η δεύτερη σχολή, αλλά είναι σε αναστολή. Με αυτό δεν ασχολήθηκε ποτέ κανείς. Δεν συνδυάζεται με το συγκεκριμένο θέμα. Θέλω να πω δηλαδή ότι ένα τεχνολογικό πάρκο στο επίπεδο του Πανεπιστημίου δεν έχει νόημα άμα δεν υπάρχει το Πανεπιστήμιο δίπλα. Και η σχολή αυτή είναι σε χίλια κύματα. Κινδυνεύει από αλλού και όχι από το τεχνολογικό πάρκο. Άρα δηλαδή, αν εμείς θέλουμε να κάνουμε, όχι μόνο για το, δηλαδή ο τόπος θα ωφεληθεί έτσι κι αλλιώς από οτιδήποτε και αν γίνει εδώ ή και παραδίπλα. Κινδυνεύουμε κάποια στιγμή να στραφούμε σε μια αντιπαράθεση με εδώ, με το γείτονα, με κάποιον παραδίπλα, και να χάσουμε την ουσία του θέματος. Έχουμε μια απόφαση να δημιουργηθεί μια γεωπονική σχολή στην Άρτα, και ο νόμος προβλέπει συγκεκριμένα να γίνει αυτό. Τι γίνεται με αυτό? Εμείς εδώ δεν λέμε κουβέντα, δεν έχουμε πει, δεν ξέρω πότε θα πούμε για αυτό το θέμα. Ότι η πολιτεία, η κυβέρνηση έχει χρέος να χρηματοδοτήσει, και δεν είναι στην αρμοδιότητα του Δήμου να χρηματοδοτήσει το πάρκο. Μπορεί να κινήσει κάποια πράγματα, να σηματοδοτήσει, ας πούμε, να δείξει, αλλά δεν είναι ο Δήμος ο χρηματοδότης του Πανεπιστημίου και δεν θα μπορέσει να το λύσει το θέμα αυτό ποτέ. Το ένα πράγμα είναι αυτό λοιπόν. Πρέπει να στρέψουμε, να αντιπαρατηθούμε, να διεκδικήσουμε. Πέστε το όπως θέλετε, δεν με ενδιαφέρουν οι λέξεις, οι ορολογίες, η ουσία. Εμείς πρέπει να διεκδικήσουμε από την κυβέρνηση, από το Υπουργείο Παιδείας,
να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις του, να στηρίξει τη γεωπονική σχολή χρηματοδοτώντας και το πάρκο. Το ένα σκέλος είναι αυτό. Το δεύτερο σκέλος τώρα, σε σχέση με την περιφέρεια. Η περιφέρεια διοικεί και εμάς, είναι η αρμοδιότητά της χωρική και εδώ. Άρα δεν μπορεί να μην είναι κοινωνός, και αν δεν είναι, εμείς πρέπει να της το επιβάλλουμε, να την τραβήξουμε σε αυτό, με την καλή έννοια να το επιβάλλουμε, ότι ξεκινάει να κάνει ένα τεχνολογικό πάρκο. Μα εδώ υπάρχει ένα πανεπιστήμιο στην περιοχή ευθύνης της που προβλέπει. Με τι σκεπτικό φτιάχνει ένα άλλο? Δεν την ενδιαφέρει αυτό? Αδιαφορεί για τη σχολή? Δεν θα πρέπει να δώσει λόγο κάπου γι' αυτό? Δεν είναι εδώ χώρος ευθύνης της? Νομίζω ότι και αυτό είναι το δεύτερο σκέλος που πρέπει να στρέψουμε την όλη μας δραστηριότητα και ενέργεια, ώστε ένα ολοκληρωμένο θέμα αποκλείει και υποχρεώνει όλους τους μετέχοντες να τοποθετηθούν πιο καλύτερα, διότι ένα τεχνολογικό πάρκο είπε η περιφέρεια, φτιάξτε εσείς, θα φτιάξω κι εγώ. Και θα πει ο άλλος, ωραία παιδιά, φτιάξουμε. Ο Δήμος θα βάλει τα λεφτά, η περιφέρεια φτιάχνει εκεί. Ναι, αλλά εδώ έχουμε ένα πανεπιστήμιο το οποίο το αδυνατίζουμε. Γι' αυτό δεν θα απαντήσει κανείς? Ποιος θα απαντήσει για αυτό το πράγμα? Λοιπόν, και πιστεύω ότι για να μπορέσουμε να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα θα πρέπει να δρομολογήσουμε, διευρύνοντας τη θεματολογία μας πάνω με αφορμή αυτό, λοιπόν, με αφορμή αυτό να διευρύνουμε, να επικεντρώσουμε στο θέμα του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, όπως θέλετε να το πείτε, δεν έχει σημασία το όνομα, αλλά έχουμε μια γεωπονική σχολή στην περιοχή, η οποία πρέπει να στηριχθεί και να κινηθεί. Με αυτή την έννοια, εμείς περιμένουμε από την αρχή εδώ, από τον πρόεδρο, άμεσα, γρήγορα, να δρομολογήσει με τη βοήθεια όλων διαδικασίες τέτοιες, ώστε περισσότεροι φορείς της πόλης μας να γίνουν κοινωνείς σε αυτό το πράγμα. Και οπωσδήποτε, έτσι, ναι, το κυριότερο είναι ότι θα πρέπει να στηριχθούν για να υπάρχει, για να υπάρχει μια γεωπονική σχολή, πρέπει να έχει φοιτητές. Εμείς είδαμε ότι στα προηγούμενα χρόνια πολλά από τα παιδιά αυτά τα οποία περνάνε στη σχολή αυτή δεν έρχονται λόγω οικονομικής αδυναμίας. Είναι το κύριο. Χωρίς φοιτητές δεν υπάρχει πανεπιστήμιο. Είναι ο βασικός κορμός. Άρα θα πρέπει και προς αυτή την κατεύθυνση να κινηθούμε. Να στηριχθεί περισσότερο, λες, η δημιουργία της γεωπονικής λειτουργίας. Η λειτουργία της σχολής. Ωραία. Για το λόγο αυτό, εμείς δεν θα την ψηφίσουμε τη σύμβαση αυτή. Θα την καταψηφίσουμε θέλοντας να σηματοδοτήσουμε. Όχι, παρόν θα πεις. Όχι, όχι, σύνδεση. Όχι. Όχι. Okay. Λοιπόν, γραμματέα, εντάξει. Ναι, λυπή, όχι, λόγο, ο κύριος. Για το λόγο ότι θέλουμε αυτό να λειτουργήσει, ας πούμε, σαν καμπανάκι, θα το ξαναεπαναφέρουμε, πρόεδρε. Θα συνοχλούμε γι' αυτό. Να μην ενοχλήσει. Ώστε να ξεκινήσει η διαδικασία, όχι να γίνει το πάρκο, να είναι να η σχολή πλήρης η λειτουργία, και να έχει ένα άριστο πάρκο δίπλα. Ωραία. Να ορίσουμε και σύμφωνα με το άρθρο 3, παράγραφος Δέλτα, πρέπει να ορίσουμε έναν εκπρόσωπο με τον αναπληρωτή για τη συμμετοχή στην κοινή επιτροπή παρακολούθησης. Προτείνεται η κυρία Κουτσούμπα με αναπληρωματική του κύριου Παδημητρίου.